Παρασκευή, 23 Απριλίου 1992, βρισκόμαστε στο γήπεδο των Καναλίων και ετοιμαζόμαστε να παρακολουθήσουμε τον αγώνα των Παλεμάχων με την σημερινή ομάδα του Απόλλωνα Καναλίων. Μπροστά βλέπουμε τον γραφικό διαιτητή κύριο Καπατζέλο Γιάννη, ντυμένος με την εθνική στολή, και τους παίκτες των δύο ομάδων να μπαίνουν μέσα στο γήπεδο. Σε λίγο θα ξεκινήσει αυτός ο πολύ ενδιαφέρον αγώνας. Ο κόσμος μπορεί να πούμε ότι δεν είναι αρκετό σήμερα στο γήπεδο, αλλά όπου να είναι θα μαζευτούν. Ίσως γιατί δεν ήξεραν και την ώρα της έναρξης του αγώνα. Αυτή τη στιγμή οι παίκτες παρατάσσονται στο κέντρο του γηπέδου υπό τις οδηγίες του διαιτητή και ετοιμάζονται να χαιρετήσουν τον κόσμο. Χαιρετάνε τον κόσμο και πρώτα οι παίκτες οι νέοι, το Απόλλωνα, και στη συνέχεια οι Παλέμαχοι. Η ομάδα των Παλεμάχων αποτελείται από τον Βασίλη Ροϊλό, από τον Σταύρο τον Καράμπηλα, από τον Θανάση τον Τελή, από τον Μιλτιάδη τον Τσιγκενέ, από τον Γιώργο τον Καραβά, από τον Παπαγγελή, από τον Νίκο τον Τοπούζογλου, από τον Κώστα τον Λούμα, από τον Τάκη τον Βαρβέκη. Η ομάδα του Απόλλωνα, το μέλλον δηλαδή των Καναλίων, αποτελείται από τον Σκαραδίμο, Τελή, Κώστα, Κουτσογιώργο, Σανίδα 1, Σανίδα 2, Ευαγγελινό, Ταμπακόπουλο, Βαρβέκη, Χαμπέρι και Καραβά. Γίνεται το καθιερωμένο στρίψιμο της δεκάρας για να διαλέξουν οι αντίπαλοι τις αιστείες. Ο διαιτητής είναι αυστηρότατος από πριν αρχίσει ακόμα αγώνας, κάνει τις συστάσεις. Ετοιμάζονται για τις αναμνηστικές φωτογραφίες. Παραλείψαμε να πούμε ότι ο επόπτος του αγώνα θα είναι ο Γιάννης ο Βαΐτσης, είναι παλιός παίκτης του Απόλλωνα και νυν του Θησέα, που είναι και πρωταθλητής της πρώτης τοπικής κατηγορίας, και ο Γιώργος Σαμαράς, ένας τέος παίκτης, παλιός Απόλλωνιστής και είναι απόδημος καναλιώτης στην Αθήνα. Όπως ήταν φυσικό, η ομάδα των Παλεμάχων διάλεξε την έδρα από την εστία που είναι υπέρ του αέρα και ο Απόλλωνας την άλλη. Μπορούμε να πούμε ότι σήμερα την παράσταση την έχει κλέψει περισσότερο ο διαιτητής με την γραφική του εμφάνιση, που μάλλον μας θυμίζει, πρέπει να μας θυμίζει μάλλον, ότι η Μακεδονία είναι ελληνική. Βγάλει το ρολόι το θέλω. Είμαστε έτοιμοι λοιπόν να ξεκινήσει ο αγώνας. Τη σέντρα την έχει η ομάδα του Απόλλωνα με τον Ανέστη τον Καραβά και τον Κώστα τον Βαρβέκη. Ξεκινάει ο αγώνας, ο Βαρβέκης με την μπάλα, δίνει δεξιά στον Ευαγγελινό, Ευαγγελινός ξανά στο Βαρβέκη, Ευαγγελινός χάνει την μπάλα του Πούζουγλου. Η ομάδα των Παλεμάχων περνάει τη σέντρα για πρώτη φορά στο Ροϊλό, δεύτερη φορά τη σέντρα η ομάδα του Απόλλωνα. Η μπάλα στον Γιώργο τον Καραβά, αλλά αποκρούει ο Κώστας. Κώστας κοντρολάρει την μπάλα και βγάζει βαθιά μπαλιά στο χώρο του κέντρου στον Ευαγγελινό. Ο Ευαγγελινός χάνει την μπάλα πάλι του Πούζουγλου. Το Πούζουγλου, η μπάλα φτάνει στον Κώστα, στον Νικολάκη τον Κώστα. Ο Κώστας στο Βαρβέκη, τον Τάκη. Κόβεται πάλι η επίθεση από τον Σανίδα τον Ανέστη. Ο Σανίδας Ανέστη προχωράει, φτάσει στο κόρο του κέντρου. Μπροστινή παλιά για τον ξάδερφο του Ανέστη, τη χάνει ο Ανέστης. Ευαγγελινός επιμένει, κερδίζει την μπάλα. Προχωρεί, αποκρούει ο Παπαγγελής. Το Πούζογλου, λάθος μπαλιά.
Η μπάλα φτάνει στον Καραβά, στο Σανίδα τον Ανέστη, ο οποίος βγάζει την μπάλα πλάγιο, κάτω από την πίεση του Πούζουγλου. Συντηρητικά άρχισαν οι δύο ομάδες στον αγώνα. Η μία κοιτάζει να δει πού πονάει η άλλη για να αρχίσει αργότερα τις επιθέσεις. Την μπάλα τώρα την έχει στο χώρο του κέντρου. Ο Παπαγγελής τη χάνει, η μπάλα βγαίνει πλάγιο υπέρ των παλεμάχων. Δεύτερο λεπτό του αγώνα, Τάκης ο Βαρβέκης εκτελεί το πλάγιο του παλέμαχους, η μπάλα καταλήγει στον Γιώργο τον Καραβά. Αποκρούει ο Σανίδος Αποστόλης, ξενώνοντας την μπάλα πλάγιο out. Περιμένοντας την μπάλα, ο Τάκης ο Βαρβέκης για τους παλέμαχους ετοιμάζεται να εκτελέσει το πλάγιο. Στέλνει την μπάλα στον Γιώργο τον Καραβά. Αυτός με τη μία για το Ροϊλό, ο οποίος δεν την προλαβαίνει, την ελέγχει ο Ταπακόπουλος. Ταπακόπουλος προχωρεί στην αριστερή πλευρά και βγάζει ωραία παλιά για τον Χαμπέρι. Χαμπέρι στο χώρο του κέντρου, βγάζει μπροστινή παλιά για τον Ανέστη τον Καραβά. Ελέγχει ο Ανέστης τον Καραβά, έξω στη μεγάλη περιοχή. Προχωράει, δίνει στον Ανέστη τον Σανίδα. Ανέστης ο Σανίδας βγάζει παλιά για τον Ευαγγελινό, η οποία αποκρούεται. Μπάλα φτάνει στον Κουτσογιώργο, σέντρα του Κουτσογιώργου. Αποκρούει ο Μωραΐδης. Η μπάλα έρχεται στο χώρο του κέντρου από τον Ταπακόπουλο. Ταπακόπουλος ελέγχει. Βγάζει σφίνα μπαλιά για τον Χαμπέρι, ο οποίος χάνει την παρέμβαση του Λούμα. Λούμας για τον Ροϊλό. Αποκρούει ο Χαμπέρης. Η μπάλα στον Τελή. Τελής. Μπροστινή μπαλιά για τον Καραβά. Καραβάς δεν προλαβαίνει την μπάλα. Αποκρούει ο Σανίδας ο Αποστόλης, ο οποίος προχωράει, φτάνει περίπου στο κέντρο του γηπέδου και βγάζει ωραία μπαλιά για τον Σανίδα τον Ανέστη. Για τον Καραβά τον Ανέστη. Η μπάλα καταλήγει πλάγιο υπέρ των παλεμάχων. Ετοιμάζεται να το χτυπήσει ο Τελής. Τελής Θανάσης. Εκτελεί το πλάγιο, στέλνει την μπάλα στο χώρο του κέντρου που βρίσκεται ο Παπαγγελής. Παπαγγελής, ωραία μπάλα για τον Καραβά, αλλά αποκρούει ο Κώστας. Φαίνεται να έχει ο Ροϊλός, ο οποίος βγάζει την μπάλα πλάγιο out. Υπέρ του Απόλλωνα. Εκτελεί ο Κώστας για τον Σανίδα τον Ανέστη. Ξανά Κώστας. Ταπακόπουλος. Χαμπέρης. Κώστας. Κώστας ωραία μπαλιά για τον Βαρβέκη. Κάνει τη σέντρα. Βγαίνει ο Καράμπηλας, χάνει την μπάλα. Η μπάλα στο Χαμπέρη. Σουτάρει, αποκρούει ο Καράμπηλας με τα πόδια. Η μπάλα στο Βαρβέκη. Βγάζουν την μπάλα από την περιοχή του τελικά οι παίκτες των Παλεμάχνου. Επιμένει ο Απόλλωνας. Η μπάλα για τον Ευαγγελινό. Προσπαθεί να την κοντρολάρει. Τη χάνει τελικά από παρέμβαση στο Μωραΐτη. Η μπάλα καταλήγει στο Χαμπέρη. Και αυτός με τη σειρά του κάνει το λάθος και στέλνει την μπάλα στον Παπαγγελίο. Ο Παπαγγελής και αυτός λάθος με τη σειρά του. Μπροστινή ωραία παλιά για τον Καραβά τον Ανέστη. Μπαίνει ο Καραβάς τον Ανέστη. Περνάει την αντίσταση του. Τελικά αποκρούει ο Καράμπηλας. Και η μπάλα καταλήγει πλάγιο out υπέρ του Απόλλωνα. Το πλάγιο ετοιμάζεται να χτυπήσει ο Ανέστης ο Καραβάς. Το αφήνει για τον Ευαγγελινό. Ευαγγελινός για τον Ανέστη του Σανίδα. Σανίδας λάθος μαλλιά, αποκρούει ο Παπαγγελής. Την μπάλα τώρα την έχει ο Τελής για την φέρνει στο Απόλλωνα. Την έχει στον Κουτσογιώργο. Κουτσογιώργο στον Σανίδα τον Ανέστη. Σανίδας ο Ανέστης λάθος μαλλιά, αποκρούει ο Βαρβέκης. Και το πρόσωπο με τη σειρά του βγάζει την μπάλα πλάγιο out. Εκτελεί ο Τελής για τον παίκτη του Απόλλωνα. Η μπάλα φτάνει στον Ανέστη τον Καραβά. Χάνει την μπάλα παρέμβαση στον Παπαγγελή. Ο Παπαγγελής προχωράει στο χώρο του κέντρου. Δίνει στον Ροϊλό. Ο Ροϊλός στον Κώστα το Λούμα. Τελής. Χάνει την μπάλα. Βαρβέκης. Ωραία μπαλιά για τον Βαρβέκη. Βαρβέκης ελέγχει την μπάλα. Και κερδίζει φάουλ παρέμβαση του Μωραΐτη. Ο Μωραΐτης, ένας από τους παλιούς παίκτες του Απόλλωνα, έπαιξε το 89-92 στον Απόλλωνα στη θέση του αμυντικού, κυρίως του Λίμπερο, και σήμερα είναι στην προεδρία του τοπικού Απόλλωνα. Χαμπέρης ετοιμάζεται τώρα από αριστερά να εκτελέσει το φάουλ. Κάτω τραβηγμένο. Βγαίνει ο Καράμπηλας, χάνει την μπάλα. Με δεύτερη προσπάθεια την αποκρούει και κερδίζει και φάουλ από τον Ευαγγελινό. Σταύρος Καράμπηλας, μια από τις παλιές δόξες του Απόλλωνα, στη θέση του θερματοφύλακα. Έπαιξε από το 72 μέχρι το 79.
Ένας αρκετά καλός και σταθερός τερματοφύλακας. Στείνει την μπάλα τώρα για να εκτελέσει το φάουλ. Με τον Τσιγκινέ. Τσιγκινές ξαναγυρίζει πάλι στον Καράμπηλα και ο Σταύρος Καράμπηλας είναι έτοιμος να σουτάρει. Σουτάρει, έτσι πάνω στο χώρο του κέντρου. Την έλεγχε ο Χαμπέρης για τους παίκτες του Απόλλωνα. Χάνει την μπάλα από λάθος παλιά στον Πούζογλου. Ξανά Χαμπέρης για τον Σανίδα τον Ανέστη. Χαμπέρης προχωράει και αποκρούει ο Μωραΐδης. Μια μπροστινή τυφλή παλιά που ελέγχει ο Κώστας. Κώστας ήρεμα την μπάλα. Προχωρά. Την γυρίζει στον τερματοφύλακα τον Καραδίμο. Καραδίμος παίζει την μπάλα μέσα στην περιοχή και ρίχνει το ελεύθερο. Η μπάλα φτάσει στο χώρο του κέντρου. Την απομακρύνουν οι παίκτες των Παλεμάχων και η μπάλα ξανακαταλήγει πάλι στον τερματοφύλακα Καραδίμο. Καραδίμος στον Ταπακόπουλο. Ταπακόπουλος στέλνει την μπάλα πλάγιο out. Το πλάγιο ετοιμάζει να χτυπήσει ο Ροϊλός για τον Γιώργο τον Καραβά. Αποκρούει ο Σανίδας τυφλά. Η μπάλα φτάνει στον Κώστα. Αποκρούει ξανά ο Σανίδας. Η μπάλα φτάνει στον Τάκη τον Βαρβέκη. Νομίζαμε ότι φτάνει, αλλά δεν φτάνουν και τα χρόνια. Η μπάλα βγήκε πλάγιο out. Out. Ξεχάσαμε να πούμε ότι ο προπονητής των Παλεμάχων είναι ο Θανάσης Αλεξίου. Είναι από τις παλιές μορφές του Απόλλωνα Καναλιών. Ενώ χρέει προπονητής σήμερα στον Απόλλωνα να κάνει ένας νυν ποδοσφαιριστή στο Στεργείο. Οι παίκτες των Παλεμάχων ελέγχουν την μπάλα στο Ροϊλό. Ο Ροϊλός, ωραία παλιά για τον Γιώργο τον Καραβά. Ο Γιώργος Καραβάς την κλασική του σέντρα και βγαίνει ο τερματοφύλακας στο Απόλλωνα και αποκρούει σταθερά. Και με ένα βολία στέλνει την μπάλα στο χώρο του κέντρου. Φαίνεται να την ελέγχει ο Ανέστης ο Καραβάς. Λάθος. Βαρβέκης. Βαρβέκης για τους παίκτες του Απόλλωνα. Μπαίνει μέσα στη μεγάλη περιοχή. Τριπλάρει 1-2. 3. Και στέλνει την μπάλα στα δίχτυα των Παλεμάχων γράφοντας το 1-0 υπέρ του Απόλλωνα. Ήταν ένα σφάλμα της άμυνας των Παλεμάχων. Μπήκε από τα αριστερά ο Βαρβέκης και με ένα, αφού πέρασε 2-3 παίκτες των Παλεμάχων, με ένα ωραίο σουτ έστειλε την μπάλα στα δίχτυα του Καράμπηλα που δεν μπόρεσε να αντιδράσει. Οι παίκτες των Παλεμάχων βρίσκονται στη σέντρα. Ο Ρεϊλός με τον Βαρβέκη ετοιμάζονται να εκτελέσουν στη σέντρα. Μπροστινή παλιά την οποία ελέγχει ο Σανίδας για τον Ντελή. Ντελής για τον Ευαγγελινό. Ο Ευαγγελινός προσπαθεί να περάσει την μπάλα, αποκρούει το Πούζογλου σε πλάγιο. Ντελής εκτελεί το πλάγιο για τον Σανίδα, Σανίδας για τον Ευαγγελινό. Μπαίνει ο Ευαγγελινός μέσα στη μεγάλη περιοχή. Προσπαθεί να μπει στη μεγάλη περιοχή και τρέχει το Μωραΐδης και στέλνει την μπάλα σε κόρνερ. Μια ελαφρά περιοχή φαίνεται από την αρχή να έχει ο Απόλλωνας, η οποία βέβαια κατέληξε σε ένα γκολ, χωρίς να σημαίνει ότι είχαν και τις μεγάλες ευκαιρίες για να φτάσουν στο γκολ. Ήταν η πρώτη ευκαιρία που δημιούργησαν, κατέληξε σε γκολ. Τώρα ο Βαρβέκης, ο Κώστας ετοιμάζει να εκτελέσει το κόρνερ για τους παίκτες του Απόλλωνα. Το εκτελεί, κατατραβηγμένο. Ευαγγελινός κεφαλιά, στέλνει την μπάλα να περάσει out. Και έχουμε ένα ξαφνικό τραυματισμό. Ο τέτοιος, ο Σανίδας. Τελικά δεν ήταν σοβαρό το χτύπημα του Σανίδα του Αποστόλη, ο οποίος φαίνεται ότι είναι έτοιμος να σηκωθεί, αλλά όχι, ξανακάθεται πάλι κάτω. Ο κόσμος αυτή τη στιγμή είναι αρκετός στο γήπεδο των Καναλιών. Φαίνεται ότι είχαν καταλάβει λάθος την ώρα και τώρα έχουν μαζευτεί αρκετοί στο γήπεδο για να παρακολουθήσουν αυτόν τον τόσο ενδιαφέροντα αγώνα. Και ξεχάσα πριν να σας πω ότι είναι η πρώτη φορά που γίνεται αγώνας μεταξύ του Απόλλωνα και των Παλεμάχων. Βέβαια γίνεται και τις άλλες χρονιές, αλλά η ομάδα των Παλεμάχων ήταν ανάμεικτη, με παίκτες στην ενεργεία σε άλλων ομάδων
και παλέμαχοι. Τώρα η σημερινή ομάδα των παλεμάχων είναι αποκλειστικά από παίκτες που έπαιξαν από πριν 5, 6 και 10 χρόνια και 15 χρόνια στην ομάδα του Απόλλωνα. Αφού προσφέρθηκαν οι πρώτες βοήθειες στον Σανίδα, ο οποίος σηκώθηκε, φαίνεται να είναι καλά και ετοιμάζονται να συνεχίσουν τον αγώνα με ένα ελεύθερο που θα εκτελέσει ο Τσιγκινές για την ομάδα των παλεμάχων. Τελικά δεν είχαν βγει ακόμα οι παράγοντες και οι γιατροί μέσα από το γήπεδο. Στην αρχή όλοι λέγανε ότι φέραν τους γιατρούς εδώ για τους παλέμαχους, αλλά φαίνονται ότι τους χρειάζονται περισσότερο οι παίκτες του Απόλλωνα. Το Πούζογλου τώρα από τα αριστερά κατεβαίνει για τους παλέμαχους, βγάζει ωραία μπάλα για τον Κώστα, ο οποίος ελέγχει την μπάλα, αλλά του φεύγει και καταλήγει πλάγιο για τον Απόλλωνα. Το πλάγιο ετοιμάζεται να εκτελέσει ο Ντελής. Στο Σανίδα, ο Σανίδας κάνει την μπάλα από παρέμβαση του Κώστα, επιμένει, ξανακερδίζει την μπάλα, βγάζει τυφλή μπαλιά για μπροστά, προσπαθεί ο Μωραΐτης να αποκρούσει, δεν τα καταφέρνει, Βαρβέκες, ωραία μπαλιά για τον Χαμπέρι, μπροστινή μπαλιά του Χαμπέρι με στόχο του Βαρβέκη, αποκρούει ο Τσιγκινές, η μπάλα φτάνει στον Ντελή. Ντελής ελέγχει την μπάλα, κάνει μια τρίπλα και ζέξει στον Ευαγγελινό. Ο Ευαγγελινός με παρέμβαση του Πούζογλου χάνει την μπάλα και καταλήγει πλάγιο out υπέρ του Απόλλωνα. Το πλάγιο ετοιμάζεται να εκτελέσει ο Ανέσος Σανίδας, το εκτελεί. Στέλνει πάνω στο Κουτσογέρο, ο Κουτσογέρος την αλλάζει με το Ντελή, Ντελής για το Σανίδα. Ωραίο το τρίγωνο του παιχτών του Απόλλωνα. Η μπάλα φτάνει στον Ευαγγελινό. Ο Ευαγγελινός ελέγχει την μπάλα, τη ρίχνει στον Κουτσογέργο. Ο Κουτσογέρος κάνει τρίπλες, στέλνει την μπάλα στην καρδιά της άμυνας των παλεμάχων και επεμβαίνει ο Μωραΐτης και στέλνει την μπάλα corner. Το corner ετοιμάζεται να το χτυπήσει ο Χαμπέρης. Και ο διαιτητής διατάζει την επανάληψη. Και αυτή τη στιγμή έχουμε την πρώτη αλλαγή των παλεμάχων. Βγαίνει ο Νίκος του Πούζογλου και στη θέση του μπαίνει ο Τάκης ο Τσούκας. Χαμπέρης προσπαθεί να στήσει την μπάλα γιατί ο αέρας είναι μυστικός. Το εκτελεί. Στέλνει πάνω στον Πακόπουλο. Ταμπακόπουλος ωραία παλιά για τον Κουτσογιώργο. Ο Κουτσογιώργος μέσα στη μεγάλη περιοχή ελέγχει την μπάλα. Βγάζει την παλιά, αποκρούει ο Μωραΐτης, η μπάλα στον Γιώργο τον Καραβά. Παρέχει προσπαθούν να φύγουν στον εφηδιασμό, τελικά προδίδονται από τον ίδιο του στον εαυτό. Καραβάς παλεύει με τον Χαμπέρι, χάνει την μπάλα από τον Χαμπέρι. Χαμπέρης κάνει ωραία σέντρα για τον Βαρβέκη. Βαρβέκης ελέγχει την μπάλα, τη βγάζει στον Ευαγγελινό. Ο Ευαγγελινός το πάρει και τη χάνει την παρέμβαση του Τάκη τον Βαρβέκη. Για αυτή τη στιγμή οι παίκτες του Απόλλωνα έχουν κερδίσει ένα φάουλ που έκανε ο Τάκης ο Βαρβέκης στον Νίκο τον Ευαγγελινό. Το φάουλ ετοιμάζεται να το χτυπήσει ο Σανίδας. Ο Λάκης ο Σανίδας παίρνει φορά. Κάτω τραβηγμένο, αλλά η μπάλα περνάει λίγο out από τα δοκάρια του Καράμπελα. Τσιγκινές εκτελεί το out για τον Βαρβέκη. Ο Βαρβέκης για τον Τζούκα. Τσούκας κάνει την μπάλα παρέμβαση στον Ευαγγελινό, ο οποίος με τη σειρά του βγάζει την μπάλα πλάγιο out. Όλα αυτά στο 15ο λεπτό του αγώνα και ενώ η ομάδα του Απόλλωνα προηγείται με 1-0 των παλεμάχων με ένα ωραίο συλλεκτέλεση γκολ του Κώστα του Βαρβέκη. Η ομάδα του Απόλλωνα ξανά στο προσκήνιο, Ντελής ωραία μπαλιά για τον Ανέστη τον Καραβά, ο οποίος δεν την προλαβαίνει και καταλήγει πλάγιο out. Ευαγγελινός αποκρούεται σε κόρνερ από τον Τζικίνε.
Κόρνερ για την ομάδα του Απόλλωνα, το εκτελεί ο Ανέστης ο Καραβάς. Ωραία σέντρα, κεφαλιά του Σανίδα που στέλνει την μπάλα out. Εδώ και 5-10 λεπτά είναι εμφανής η υπεροχή των παιχτών του Απόλλωνα. Αυτό είναι φυσικό άλλωστε. Φέτος η ομάδα του Απόλλωνα μετά από μια σχετικά καλή χρονιά, τουλάχιστον μέσα στα κανάλια, ήταν πολύ ωραία. Είχαμε 2 ισοπαλίες και 1 ήττα και όλα τα άλλα τα παιχνίδια ήταν νικηφόρα. Στόχος βέβαια για τον Απόλλωνα στην επόμενη χρονιά που μαθαίνουμε από τους παράγοντες και τη διοίκηση του Απόλλωνα είναι όχι η παραμονή όπως ήταν φέτος και πέρυσι, αλλά η άνοδος. Και έχει τα φόντα η ομάδα του Απόλλωνα, αρκεί να προσεχτεί και από τους κατοίκους και από τη διοίκηση και από τους ίδιους τους παίκτες. Γιατί δεν αξίζει η ομάδα του Απόλλωνα να παίζει σε αυτή την κατηγορία, αλλά πρέπει να παίζει σε μια μεγαλύτερη κατηγορία. Ας πάρουμε το παράδειγμα της Διπλανής Κυρασσάς. Ξανά στο παιχνίδι μας, την μπάλα την έχει ο Βαγγελινός, ο οποίος τη χάνει από παρέμβαση του Βαρβέκη, ο οποίος τη δίνει στον Τσιγκινέ. Τσιγκινές ελέγχει την μπάλα και τη γυρίζει στον Καράμπελα. Καράμπελας πιάνει με τα χέρια και την βάζει να ρίξει το ελεύθερο. Σουτάρει. Σανίδας. Σανίδας για τον αδερφό του. Ανέστης Σανίδας. Προχωράει. Ωραία παλιά για τον Κώστα του Βαρβέκη. Αποκρούει ο Μωραΐτας. Για τον Τζούκα. Τζούκας για τον Ανέστη. Ανέστης λάθος παλιά. Ανέστης Σανίδας βέβαια. Θα του λέω Ανέστη αυτόν και Αποστόλη τον άλλον για να τους ξεχωρίζουμε. Καραβάς για τον Απόλλωνα. Χαμπέρης. Χαμπέρης ωραία παλιά για τον Καραβά. Μπαίνει ο Καραβάς μες στην μεγάλη περιοχή, αλλά πιο κοντά στην μπάλα ο Τσιγκινές παραχωρεί το κόρνερ. Τελικά η μπάλα είναι out. Εμάς μας φάνηκε ότι ήταν κόρνερ. Όχι εμάς, εμένα. Αν δεν ήταν, ζητάμε συγγνώμη. Το out ετοιμάζεται ο Τσιγκινές να επαναφέρει την μπάλα. Τη βγάζει πλάγια για τον Βαρβέκη, τον οποίο κυνηγάει ο γιος του. Κάτω από την πίεση του γιο του, προσπαθώντας να την γυρίσει πίσω, παρεμβαίνει ο γιος του και τη βγάζει out. Αυτή τη στιγμή έχουμε 3 ζευγάρια πατεράδων και γιών μέσα στο παιχνίδι. Είναι ο Τάκης ο Βαρβέκης για την ομάδα των Παλεμάχων, με τον Κώστα τον Βαρβέκη για την ομάδα του Απόλλωνα, ο γιος του. Είναι ο Γιώργος ο Καραβάς και ο γιος του παίζει στον Απόλλωνα Ανέστης. Είναι και ο Θανάης ο Τιλής, το οποίο ο γιος του παίζει στον Απόλλωνα, ο Γιώργος. Ο Απόλλωνας ελέγχει την μπάλα, το Σανίδα. Σανίδας, ωραία παλιά για τον Κουτσογιώργο, Κουτσογιώργος για τον Ανέστη Σανίδα. Ανέστης Σανίδας χάνει την μπάλα, αλλά την κερδίζει ο Κουτσογιώργος. Κουτσογιώργος για τον Χαμπέρη. Χαμπέρης ωραία παλιά για τον Βαρβέκη. Σ' αριστερό σου του Βαρβέκη, απελπιστικά out. Χαμπέρης βγάζει προς την παλιά για τον Ευαγγελινό. Ο Ευαγγελινός ωραία παλιά για τον Ανέστη Σανίδα, τον Καραβά. Χάνει την μπάλα ο Καραβάς, παρέμβαση του Μωραΐτη. Και η μπάλα καταλήγει πλάγιο για την ομάδα του Απόλλωνα. Ανέστης Σανίδας, παλιά για τον Βαρβέκη. Ο Μαρκάρη ο πατέρας του πιάνει ένα δυνατό αριστερό σούτ και στέλνει την μπάλα λίγο πάνω, 1 μέτρο πάνω από τα δοκάρια του Καράμπελα. Μεγάλο ενδιαφέρον, όπως είπαμε και πριν, παρουσιάζει ο γραφικός διαιτητής της συνάντησης, που δεν είναι άλλος από τον Γιάννη τον Καπατσέλο, ο οποίος μαζί με 2-3 άλλους φέρανε την πρώτη μπάλα στα κανάλια. Όχι, δεν κάνανε μόνο την πρώτη ομάδα, φέρνανε κυριολεκτικά την πρώτη μπάλα στα κανάλια το 1948. Και ήταν ενεργεία παίκτης του Απόλλωνα από το 1948 μέχρι το 1960 με ένα μικρό διάστημα που έπαιξε στο Στεφανοβίκιο. Αυτό και είναι η είδηση. Οι παίκτες των Παλεμάχων προσπάθησαν να μπουν μέσα στη μεγάλη περιοχή, αλλά η μπάλα κατέληξε πλάγιο υπέρ των Παλεμάχων. Τον Μπακόπουλο. Την μπάλα την έχει ο Τιλής. Αποκρούει ο Ταμπακόπουλος πάλι σε πλάγιο. Ο Ταμπακόπουλος πρέπει να σας πούμε ότι είναι ο νυν προπονητής της ομάδας και σήμερα δεν ξέρουμε τι τακτική είναι αυτή που προσπαθεί να ακολουθήσει ο Απόλλωνας, βάζοντας μέσα τον προπονητή και κρατώντας στην άμυνα, στον πάγκο
τον ενεργεία ποδοσφαιριστή σε Στεργείο, ο οποίος κάνει και χρέη προπονητή. Και από ό,τι τον ακούμε συνέχεια να φωνάζει, προσπαθεί να βγάλει το άχτη του σε βάρος στον προπονητή, γιατί συνέχεια τα βάζει με αυτόν. Οι παίκτες του Απόλλωνα έχουν την μπάλα. Από παρέμβαση χέρι του Τσούκα κερδίζουν ένα φάουλ έξω από τη μεγάλη τους περιοχή. Ταμπακόπουλος για τον Χαμπέρι. Χαμπέρης για τον Σανίδα, τον Ανέστη. Σανίδας Ανέστης βγάζει πλάγι για τον Καραβά. Καραβάς ελέγχει την μπάλα, αλλά του φεύγει σε πλάγιο. Που δείχνει τον Λάισμαν, κύριος Γιώργος Αμπαράς, ο πόδιμος εξ Αθηνών. Ένας από τους παλιούς παίκτες του Απόλλωνα κι αυτός. Ροϊλός. Ροϊλός με την μπάλα στο χώρο του κέντρου. Ξυπνάει την αντίστοιχη στο Ευαγγελινό και βγάζει όμορφη παλιά για τον Τζούκα. Τσούκας και αυτός καλή παλιά για τον Κώστα. Κώστας προσπαθεί να ελέγξει την μπάλα και τη χάνει ο παρέμβαση του Κουτσογιώργου. Κουτσογιώργος τον Τίλι. Τίλις και τον Χαμπέρι. Χαμπέρις χάνει την μπάλα που λάθος κοντρόλ. Που καταλήγει στο Τσικινέ. Τσικινές προσπαθεί να δώσει στο Βαρβέκη και τα καταφέρει. Βαρβέκης με ωραίο στο πάρεσμα. Κατεβάζει την μπάλα αλλά κάνει λάθος παλιά. Μπάλα στο Κουτσογιώργο, στο χώρο του κέντρου. Σανίδας ο Ανέστης έβγαλε ωραία παλιά για τον Ευαγγελινό. Ευαγγελινός από πλάγια δεξιά. Γυρίζει την μπάλα πίσω στον Καραβά τον Ανέστη. Τσικινές αποκρούει. Προσπαθεί να βγάλει την μπάλα στην περιοχή. Δεν τα καταφέρνει. Και τελικά πρέπει να είναι offside. Offside ο Κώστας Βαρβέκης. Τσικινές ετοιμάζεται για το... Η μπάλα στον Λούμα. Λούμας, ωραία προσπάθεια. Προσπαθεί να βγάλει παλιά για τον Ντελή, ο οποίος δεν την προλαβαίνει. Σανίδας, ελέγχει την μπάλα στο χώρο του κέντρου. Σανίδας μαρκάρεται από τον Γιώργο τον Καραβά και δίνει στον Κουτσογιώργο. Κουτσογιώργος στο Σανίδα τον Ανέστη. Σανίδας Ανέστη στο χώρο του κέντρου, κερδίζει φάλο παρέμβαση του Τσούκα. Κοντά στα σφυρίγματα ο διαιτητής για ακόμα μια φορά. Δεν το αφήνει τίποτα να του φύγει. Και η μπάλα καταλήγει offside υπέρ των παλεμάχων. Ένα φάουλ ετοιμάζεται να εκτελέσει ο Χαμπέρης. Εκτελεί, αλλά καταλήγει η μπάλα offside. Ήταν ο Βαρβέκης. Αλλάζει την μπάλα ο Τσικινές με τον Καράμπλα. Καράμπλας θα ρίχνει το ελεύθερο. Μπάλα στο χώρο του κέντρου για τον Σανίδα τον Ανέστη. Μπροστινή παλιά, αλλά με τον αέρα βγαίνει πλάγιο out υπέρ των παλεμάχων. Το ετοιμάζεται να το χτυπήσει ο Μουραΐτας. Περάσαν 25 λεπτά, 26 για την ακρίβεια. Και αυτή τη στιγμή γίνεται ακόμα μια αλλαγή για τους παίκτες του Απόλλωνα. Δύο αλλαγές μάλλον. Βγαίνει ο Καράμπλας, το πρωτοφύλαξη, μπαίνει στη θέση του Αλέκος ο Ανέμου. Και στη θέση του Ντελή μπαίνει ο Σλαβίδης. Επίσης έχουμε μια αλλαγή για τον Απόλλωνα. Στη θέση του Ανέστη του Σανίδα. Ταμπακόπουλος χάνει την μπάλα. Πήρε καταλήγει. Του τη σειρά του και αυτός τη χάνει. Μπάλα φτάνει στον Γιώργο του Καραβά. Γιώργος Καραβάς. Ωραία παλιά για τον Κώστα, αλλά είναι και περασμένα τα χρόνια. Αποκρούει ο Σανίδας γυρίζοντας την μπάλα στον τερματοφύλακα του Καράδημου. Ο Καράδημος βγάζει την μπάλα στη θέση δεξιού back για τον Σανίδα. Σανίδας ελέγχει την μπάλα. Δείχνει στην Τιλής στο χώρο του κέντρου και δεξιά. Την μπάλα για τον
Κουτσογέρο. Κουτσογέρος, ωραία προσπίση πάνω στην Τζούκα και βγάζει όμορφη παλιά για το Βαρβέκη. Βαρβέκης για τον Κουτσογέργο. Κουτσογέργος χάνει το κοντρόλ.